Να κάνουμε βίντεο. Κι όμως κύριοι, ο Κάπα πετάει. Και οι νεκροί πετάνε σήμερα. Άρε Γιώργα ρε. Δύναμη ο Γιώργος, ο Κάπα ρε. Και ο Κολοβός στον ουρανό. Πέρα δεν έχει, τώρα έχει κάνει αυτή τη μαλακία του καιρό. Μη βρίζεις ρε Βαγγέλη, σε παρακαλώ, μη βρίζεις. Δεν χρειάζεται ρε Βαγγέλα να καταφύσω. Γιατί? Έτσι. Μέχρι τα μισά, εντάξει. Τι άλλο θέλουμε. Και ολοκληρωμένη πεταξιά. Κάτσε γιατί δεν έχει ολοκληρώσει ακόμα. Ναι, εντάξει. Δεν θα ολοκληρώσει. Κάτσε γιατί τα κερδιά πάνω, Για πάμε. Ήρθε κι άλλο ένα. Ήρθε κι άλλο ένα. Ήρθε κι άλλο ένα. Ήρθε κι άλλο ένα. Έρχεται κι άλλο. Τέλος. Ήρθε και ένα άλλο. Κι άλλο. Ήρθε κι άλλο ένα. Δεν υπάρχει άλλο. Χρόνια πολλά Γεωργάκη. Γεια σου Διάκο μου. Γιωργάκη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά Βαγγελάκη. Σου πεταξιά πάλι. Αυτά είναι. Βαγγέλη, έλα κράνα την πόρτα ρε, γιατί μια όχι πόρτα παιδιά, όχι πόρτα. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ, καλημέρα σας.